Δύο. Για αποσκευές να δώσω. Όχι, εντάξει. Στο Νεπάλ είχα το ένα, τώρα έχω το δύο. Σήμερα θα είναι εντελώς διασκέδαση, χαλαρά. Δεν με ενδιαφέρει έτσι ιδιαίτερα η διάκριση, θα είναι αγώνας αποτοξίνωσης. Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στον κεντρικό σταθμό, τον ένα και μοναδικό του Αγίου Διονυσίου. Από εδώ θα περάσουν οι αθλητές και θα καταγραφούν. Εδώ θα γίνει η τροφοδοσία τους και όπως βλέπετε έχουν στηθεί οι πάγκοι με στερεά τροφή, μπανάνες, αποξηραμένα φρούτα αλλά και σάντουιτς για κάποιους θα το χρειαστούν. Και από εδώ θα τους ευχηθούμε καλή πορεία, καλό τερματισμό. Άιντε πάμε, ωραίος. Γεια σας. Άιντε, Αλέξη, άιντε. Αυτό το έχω στο σταθμό. Ναι, εδώ από κάτω, παιδιά. Μπράβο, ωραίος. Τρασοσλάβεκ! 2.54. Μπράβο, παλικάρι, μπράβο. Πιο κάτω, εκεί. Στον Νικό είναι ανοιχτά τα τζέλ. Είναι ανοιχτό. Αθανάσης ο Κουρής, νούμερο. Ούτε εσείς. Αγιόπουλος από τη Σάμο. 18. Ωραίος. 105. Σοδονικό θέλεις. Πάμε. Ο αδελφός του Νίκου είσαι. Έλα, αδελφός του Σιδερίδη. Πολύ καλά πάει. Άιντε. Θες να συμπληρώσουμε. Έλα, γράφε. Πώς φαίνεται, Τέλειο. Άντε. Για τον χρόνο, μπράβο. Πάρε κανένα δυο πατατάκια. Ρίξε κανένα δυο πατατάκια. Είσαι πολύ γρήγορα έχεις. Φάει κανένα πατατάκια. Μπράβο παλικάρι μου.
Ναι, πρώτος στο αγώνας. Και ηλικία μικρή, 15. Θα δούμε τι θα κάνει. Θα συμφιληθούμε ότι θα τερματίσει. Έλα! Φύγε! Α, έτσι, 146! 74 ο Βασιλάκης από τα Γιάννενα! Μπράβο, ρε Βασιλάκη. 74! Είναι ανοιχτά, έτοιμα. Πάμε Γιάννη! Τι κάνουμε εδώ, για να πίσω. Έχεις τίποτα? Ποιες, θες το ελληνικό? Σέρβις, ωραία. Λουίς από την Πάτρα! Γεια σου Μίτσο. Ο Γιάννης από την Παρνασίδα! Έχεις το νεκρό, έχει τσεκάκια, είναι ανοιχτά, είναι έτσι. Πάμε. Κάνε τον συνάδελφο! Γεια σου. Καλό δρόμο. Γεια σου Δημητράρα μου. Γεια σου Δημήτρη. Το 97! Και το 76. Το γράψανε! Το γράψανε το νούμερο, δεν το γράψανε! Πάμε Κωστά! Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, ρε παιδί. Μπράβο, να είσαι καλά. Μπράβο! Αλέξη, τι γίνεται? Συγχαρητήρια. Μπράβο, σε πήγαν όλα καλά? Όχι, τι γι' αυτό? Και έχασα 5 χιλιόμετρα. Γιατί σε μία στην πρώτη διασταύρωση, από πρώτος βγήκα 40. Γιατί έφυγα μπροστά, δεν ήταν στη διασταύρωση κανείς και έφυγα ευθεία εγώ. Τη διασταύρωση της Καστάνας, Ναι. την τελευταία Και διασταύρωση. πέρασα μετά άλλες 3 γέφυρες, φαντάζομαι. Και γύρισα πίσω. Γιατί δεν έβλεπα κανέναν. Πολύ ωραία. Μπράβο ρε. Πίτσα πίσω, μασαζάκι και ντούζε πάνω στο τέρμα στο γυμναστήριο. Ωραία, ωραία. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Συγχαρητήρια. Σε περίμενα επίσης να μου έρθεις από πίσω εκεί στην κατηφόρα.
Σε καταγεί διαφορά ειδικό στην αντιφόρα και αυτό. Δεν τους αφήνει στην αντιφόρα. Μπράβο. Το ψεύτηκε. 2.40, 2.39, 50 τόσο. Εξαιρετικός. Έλα! Συγχαρητήρια. Μπράβο. Μπράβο, Δήμα, μπράβο. Παιδιά, πίσω, να χαρείτε που είναι. Αφού κέρδισα τον Κάρλο, λέω σήμερα. Αλλά πώς σε περίμενα στην κάτι φορά εγώ να μου έρθει τώρα στο τέλος. Μπράβο ρε Κυριακό, μπράβο ρε. Μπράβο ρε παιδιά. Γεια σου ρε Ηρακλή. Συγχαρητήρια. Γεια σου Ηρακλή.